Μουσικό καφενείο εκεί. Ναι. Παρέλα, δώσε μου λίγο τη Στέλλα. Ναι, δώσε μου λίγο τη Στέλλα γιατί εγώ μπορώ να το πω από την προηγούμενο live. Λοιπόν, κύριε Στέλλα, άκουσε λίγο, μαλακίες μου δεν κάνεις εσύ εμένα, εγώ δεν θέλω. Ας μαλακίες, εντάξει. Λοιπόν, εγώ θέλω το αμάξι εκεί, δεν μου το παρκάρεις μπροστά. Αν δεν έρθω εγώ εκεί την πρώτη live, το Σάββατο, Νοέμβριο, 8 η ώρα τη βράδυ. Λοιπόν, μάτσε εγώ το καφένι, στη Ζάντα, έχω βάλει δηλαδή γύρω στη λαστίκα, εσύ δεν την παρκάρετε η αμάξι εκεί. Άντε καμπείς μαλάκες! Λοιπόν, τώρα, εγώ θα φέρω τη αμάξι εκεί. Αν δεν την παρκάρετε η αμάξι μπροστά, δεν θα πληρώσει να έρθει Μαλβανούς μέσα, πουτάνα να σπάσω το μαγκαζίνο. Ω Στέλλα, σου μιλάω μου φίλε. Τι κάνεις εκεί φράγκα, κάνεις. Όχι, εγώ το βράδυ θέλω καλαμάκι, καλαράκι, κουμενάκι. Εντάξει, λεφτά εκεί στην κλάρινα. Δεν την κλάρινα, το τρικεντικεντά. Εντάξει, φίλε. Εγώ θα έρθω εκεί που είναι εκεί μέσα, θα είναι χαμός. Εντάξει, γεια σου φίλε Στέλλα, γεια σου φίλε, γεια.